όποιος τα έβαλε με την Εκκλησία, ήδη έβαλε και την υπογραφή του ότι ναυάγησε. Η Εκκλησία απολυμμένη να πλύνεται. Εάν εμέναν δίωξα, είπε τους μαθητές του, και μας διώξαν, το λόγο μου τήρησαν και μέτρο και ήταν όλα αυτά. Αυτή την πίστη πρέπει να έχουμε για την αγάπη στον Θεό. Και όλα μας τα προβλήματα θα μας τα λύσει ο καλός Θεός. Αλλά πρέπει να είμαστε σωστοί. Παράδειγμα για τα παιδιά. Το Δεκάλογο. Τι είπε τους μαθητές. Αν με αγαπάτε, τήρησε. Διότι ισχύανε και όταν ήταν ο Χριστός, όταν ήταν ο Μωυσής οι 10 εντολές, ισχύανε και όταν ήταν ο Χριστός, θα ισχύουν και μέχρι την τελεία του αιώνα. Γι' αυτό τους είπε όταν με τη Βαγιοφόρο όταν μπήκε μέσα εκεί, τους είπε, ήταν ο γιατρός που λέγανε σαν αντισυπήτης, προηγμένος ερχόμενος που ξεπέζε με το μιλαράκι που πήγαινε έτσι απάνω εκεί πέρα. Φωνάζανε, δόξα ανυψής σε όλη η πηγή στην ανθρώπινη ευεργία, ως ανάγκη της πλογημένος ερχόμενος όνομα του Κυρίου. Όταν πήγαν λοιπόν και πήγαν από ένα άλλο, εκεί πήγε και ξεπεζέψανε, το μουλαράκι λοιπόν ξεπέζεψε, επίεσε μια ανακρούλα εκεί πέρα, έκατσε εκεί πέρα και εκεί ξανακάτσε εκεί, κουράστηκε το καημένο γι' αυτό, τόσα χιλιόμετρα καβάρα που πήγαινε. Και ο κόσμος εφώναζε, ως ανάγκη της φύσης, του φωνάζανε συντήματα διάφορα. Και λέει ο Χριστός στους μαθητές, βλέπετε λέει, αυτός ο λαός που μου φωνάζει και λέει συντήματα. Βλέπουν, ακούνε, όλοι φωνάζανε. Πώς φωνάζουν τους βουλευτές όταν μιλάνε για το θέμα. Λέει να ξέρετε ότι αυτός ο λαός μόνο στα χείλη με τιμάει, λέει τα αρχεία αυτό πόρα δεν ξέρω τι λένε. Κουτουρού φωνάζουν. Εσύ λέει τους μαθητές του, λέτε ότι με αγαπάτε, τηρείτε τις εντολές μου. Και αν τηρείτε τις εντολές μου, εμένα με αγαπάτε. Και όσοι έχει την εταιρεία αυτά, αυτός είναι μαθητής μου. Αυτό ήταν δηλαδή οι εντολές, οι 10 εντολές. Ισχύανε τότε, μου ισχύουν. Ισχύανε και όταν ο Χριστός ήταν τίκης. Αυτό που την οικονομία πρόφερε και θα ισχύουν και μέχρι στην τέλεια του κόσμου. Θα ισχύουν. Λοιπόν αυτά. Τι λέει παράδειγμα για τους νέους. Έχει δύο εντολές που λέει. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Και η άλλη εντολή λέει. Ο κακολογών πατέρα ή μητέρα θανάτω τελευταίο. Και όσοι σ' αγαπάει και σέβεται τους γονείς του, έστε μακροχρόνιος επί της γης. Τα αγαθά τη γης βάλει και έφυγε η ζωή του γίνεται τελική. Ναι, αλλά να πούμε και εντάξει, κι αν οι γονείς μου είναι άσωτοι και είναι αυτά, δεν το ξεκαθαρίζει αυτό. Εμείς όμως είμαστε γιατί από μια θύμα παιδάκια μας γέννησαν οι γονείς μας, μας τον άνοιξαν, έτσι μια... μας μόρφωσαν, και πολλοί γονείς, πολλά παιδιά δεν σέβουν τους γονείς τους. Και όμως ούτε σωτηρία έχουν. Γιατί να σεβόμαστε τους γονείς μας, να σεβόμαστε τους διδασκάλους μας, πρέπει να σεβόμαστε τους πνευματικούς μας. Πρέπει να συγχωρούμε, πρέπει να έχουμε αλλιώς η σωτηρία μας είναι λίγο δύσκολη. Είναι πολλά παιδιά που όχι μόνο δεν σέβονται τους γονείς τους, αλλά τους δίνουν και ξύλο. Και κακά δεν κάνουν. Αλλά προκοπίδουν έτσι ο νόμος του Θεού. Γι' αυτό και εσείς στα σχολεία, όταν οι μαθητές δεν σέβονται τους δασκάλους τους και δεν δίνουν σημασία και δεν σέβονται τους γονείς τους, ήδη ναυαγίσανε, ναυαγή θα βγουν. Δεν σώζουν. Γι' αυτό πειθαρχία και καθαρότητα. Καθαρότητα. Για να προκόψουμε πρέπει να έχουμε καθαρό νου, καθαρή ψυχή, καθαρό σώμα και καθαρό βίο. Αυτό πρέπει να. Και έτσι με τη βοήθεια του Θεού, αυτά δεν τελειώνουν.
Δεν ήθελα να σε πω. Έτσι θέλω να ζει.